Καλησπέρα σας. Ξεκινάει η κλήρωση για το διαγωνισμό που διοργανώνει το κατάστημα ηλεκτρονικού τσιγάρου Enjoy Smoke. Τα δώρα που θα κερδίσουν οι τρεις τυχεροί τα βλέπουμε στην οθόνη μας. Αναλυτικά, ο πρώτος τυχερός θα κερδίσει το kit Vaporesso Tarot Nano συν ένα υγρό της σειράς Odin της επιλογής του. Ο δεύτερος τυχερός θα κερδίσει τον ατμοποιητή Smoke Big Baby συν ένα υγρό της εταιρείας One Hit Wonder της επιλογής του. Και ο τρίτος τυχερός θα κερδίσει το kit Joytech Ego One PFTA συν ένα υγρό της εταιρείας Lambda της επιλογής του. Η κλήρωση θα γίνει μέσω του προγράμματος Shoebox. Εδώ βλέπουμε το post του διαγωνισμού και τις έγκυρες συμμετοχές. Πάμε να ξεκινήσουμε. Καταρχήν επιλέγουμε τα κριτήρια για την ανάδειξη των τριών τυχερών. Καλή επιτυχία σε όλους. Πάμε. Πρώτη τυχερή, η Ξένια Οικονόμου. Συγχαρητήρια Ξένια. Η Ξένια κερδίζει το Vaporesso Tarot Nano Kit συν το υγρό. Συνεχίζουμε με την ανάδειξη του δευτέρου τυχερού. Επιλέγουμε ξανά τα κριτήρια και πάμε. Δεύτερος τυχερός, ο Νίκος Μπαχτής. Συγχαρητήρια Νίκο. Ο Νίκος κερδίζει τον ατμοποιητή Smoke TFT V8 Big Baby συν το υγρό. Και συνεχίζουμε με τον τρίτο και τελευταίο μας τυχερό. Επιλέγουμε και πάλι τα κριτήρια και πάμε να δούμε ποιος θα είναι αυτός. Τρίτη τυχερή, η Ανούλα Άννα. Συγχαρητήρια Άννα. Η Άννα κερδίζει το Joytech Ego One PFTA Kit συν το υγρό. Πολλά συγχαρητήρια και στους τρεις τυχερούς. Εύχομαι να είστε τυχεροί σε όλη σας τη ζωή και σε ό,τι και αν κάνετε. Σας ευχαριστούμε πολύ όλους όσους λάβατε μέρος στο διαγωνισμό. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας μέχρι τον επόμενο διαγωνισμό. Σας ευχαριστούμε πολύ και πάλι. Με φιλικούς χαιρετισμούς από το Enjoy Smoke. Καλό σας απόγευμα.